ευχαριστούμε θερμά για το θερμό σας χειροκρότημα. Και τώρα η χορή Ατσαπάτ, χορός ο οποίος χορεύοντας στα Πλάτανα, από όπου πήρε την ονομασία του, είναι μια μορφή αργής σέρας και έχει σαν βάση το τικ διπλών. Και μετά η Σέρα, ο αρχαιότερος και πιο διάσημος χορός του Πόντου. Πήρε το όνομά του από τον ποταμό Σέρα δυτικά της Τραπεζούντας. Στο Γαβάλ, ο Χρήστος Κάτσος, φοιτητής του Πολυτεχνείου Θεσσαλονίκης. Πάμε. Στον ταούλι η Κική Μωυσιάδου και στη λύρα ο Βαγγέλης Καραγιαννίδης. Έρχεται στην Ανατολή και κάνει προπόνηση με τους δικούς μας, αλλά είναι από την Ελλάδα. Ώσπου να ξεκινήσει. Στο σύλλογό μας γίνεται ένα πάντρεμα, όπως βλέπετε, μεγάλοι μικροί, πατεράδες με παιδιά, μαμάδες με κόρες, και έτσι δημιουργούμε ένα σύνολο το οποίο εσείς θα μας πείτε αν είναι υπέροχο ή όχι, με το χειροκρότημα σας θα το αποδείξετε. Πάμε, Χρήστο. Thank you.